Ξέρεις εκείνη τη στιγμή που τραβάς μια ωραία φωτογραφία, γράφεις σχεδόν τη λεζάντα, τη διαβάζεις άλλη μια φορά και μετά απλώς κλείνεις την εφαρμογή. Όχι. Όχι επειδή δεν σου άρεσε η στιγμή, όχι επειδή δεν συνέβη, αλλά επειδή κάτι μέσα σου δεν ήθελε να τη δώσει έξω. Ήθελε να την κρατήσει ακέραιη. Συνήθως αυτό παρεξηγείται. Οι άλλοι μπορούν να το πούν απόσταση, ψυχρότητα, μυστικοπάθεια. Μερικές φορές το λένε ακόμα και αδιαφορία. Σαν να σημαίνει ότι ο άνθρωπος που σταματά να μοιράζεται τη ζωή του έχει γίνει πιο κλειστός, πιο βαρύς, πιο δύσκολος. Αλλά πολύ συχνά δεν είναι αυτό. Είναι ένα μοτίβο, μια μετατόπιση, ένας πιο αθόρυβος τρόπος να προστατεύσεις την ψυχική σου καθαρότητα. Και αυτό είναι το πραγματικό θέμα εδώ. Η ψυχολογία των ανθρώπων που σταματούν να ποστάρουν τη ζωή τους online. Υπάρχει περισσότερη ψυχολογία μέσα σε αυτή την κίνηση από όσοι συνήθως καταλαβαίνουμε. Η έρευνα δείχνει ότι όταν η χρήση των social media συνδέεται με συνεχείς ανωδικές συγκρίσεις, με την αίσθηση ότι οι άλλοι είναι πιο χαρούμενοι, πιο επιτυχημένοι, πιο μπροστά, η ψυχική ευεξία και η αίσθηση αξίας του εαυτού τείνουν να πέφτουν. Και όταν η πλατφόρμα αρχίζει να μοιάζει με χώρο έκθεσης, όπου πρέπει συνεχώς να διαχειρίζεσαι εικόνα, εντύπωση και αντίδραση, αυτό συχνά μεταφράζεται σε κόπωση. Με απλά λόγια, για κάποιους ανθρώπους το να σταματήσουν να ποστάρουν δεν έχω τι να πω, είναι κουράστηκα να υπάρχω υπό παρακολούθηση. Η έρευνα γύρω από την ιδιωτικότητα στα social media δείχνει ότι η ανησυχία για το ποιος βλέπει, πώς αποθηκεύεται αυτό που μοιράζεσαι και τι συνέπειες μπορεί να έχει αργότερα, μειώνει την πρόθεση των ανθρώπων να αποκαλύπτουν προσωπικά πράγματα. Και όταν μπαίνει μέσα και η δυσπιστία προς την πλατφόρμα, η απομάκρυση γίνεται ακόμη πιο λογική. Για πολλούς αυτό δεν ξεκινά καν από τα social media. Ξεκινά νωρίτερα, από περιβάλλοντα όπου το να εκτεθείς είχε κόστος. Όπου το να φανείς πολύ χαρούμενος, πολύ αληθινός, πολύ ευάλωτος, μπορούσε να φέρει σύγκριση, κριτική, φθόνο ή παρεξήγηση. Και τότε το νευρικό σύστημα μαθαίνει κάτι πολύ ήσυχο αλλά πολύ ισχυρό. Κράτα λίγο χώρο μόνο για σένα. Έτσι, το να ποστάρεις λιγότερο δεν είναι πάντα προτίμηση, μερικές φορές είναι προσαρμογή. Και δεν είναι πιο ώριμο ούτε πιο ανώριμο από το αντίθετο. Δεν είναι ανώτερο να κρατάς τη ζωή σου ιδιωτική, ούτε κατώτερο να την μοιράζεσαι. Διαφορετικοί άνθρωποι ρυθμίζουν διαφορετικά την εγκύτητα, την έκθεση και την ανάγκη να γίνονται ορατοί. Το ενδιαφέρον είναι το εξής παράδοξο. Η έρευνα δείχνει ότι η πιο αυθεντική έκφραση συνδέεται με μεγαλύτερη ικανοποίηση από τη ζωή. Άρα το ζήτημα δεν είναι απλώς ποστάρω ή δεν ποστάρω, είναι αν αυτό που βγαίνει προς τα έξω μοιάζει όντως με εμένα ή με μια εκδοχή μου που έφτιαξα για να αντέχει το βλέμμα των άλλων. Ίσως λοιπόν μερικοί άνθρωποι δεν εξαφανίζονται όταν σταματούν να δημοσιεύουν, ίσως επιστρέφουν. Επιστρέφουν σε μια εμπειρία ζωής που δεν χρειάζεται αμέσως μάρτυρες, αντίδραση ή επιβεβαίωση για να είναι αληθινή. Και ναι, αυτό μπορεί να έχει ένα μικρό κόστος, οι άλλοι ίσως νιώσουν πιο μακριά, αλλά έχει και μια ήσυχη δύναμη, ότι κάτι μέσα σου αρχίζει να ξεχωρίζει την επαφή από την έκθεση. Αν αυτό σε άγγιξε, ίσως δεν είναι επειδή αποσύρεσαι, ίσως είναι επειδή ένα μέρος σου ζητά περισσότερο χώρο, περισσότερη αλήθεια και λιγότερο θόρυβο. Και συνήθως εκεί αρχίζει να φαίνεται πιο καθαρά και κάτι ακόμα για εσένα.